Αυτή τη στιγμή υπολογίζεται ότι οι μισοί άνθρωποι μετά τα 50 πάσχουν από υπερτροφία του προστάτη. Με απλά λόγια, αυτό σημαίνει ότι οι μισοί άντρες άνω των 50 που γνωρίζετε έχουν ήδη υπερτροφία προστάτη, ακόμα και αν δεν έχουν καθόλου συμπτώματα. Καθώς η συχνότητα της υπερτροφίας του προστάτη αυξάνει με τα χρόνια, έχει υπολογιστεί ότι μέχρι την ηλικία των 80, το 90% των ανδρών έχει ήδη υπερπλασία προστάτη και ένα μεγάλο ποσοστό από αυτούς έχουν έντονα συμπτώματα. Η υπερτροφία του προστάτη χαρακτηρίζεται από την νικτουρία, την ανάγκη δηλαδή να πάει κάποιος στην τουαλέτα το βράδυ 2, 3 και μερικές φορές ακόμα και συχνότερα. Το καλό είναι ότι η σωστή διατροφή μπορεί να μειώσει την πιθανότητα να εμφανιστεί αυτό το πρόβλημα ή εφόσον έχει εμφανιστεί να μειώσει την ένταση των συμπτωμάτων. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να αντιμετωπίσει κάποιος αυτό το πρόβλημα, όπως με φάρμακα, βότανα, συμπληρώματα διατροφής, άσκηση και φυσικά χειρουργικά. Αλλά σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για τις αλλαγές που μπορεί να κάνει κάποιος στη διατροφή του. Αυξημένο βάρος. Το σημαντικότερο που μπορεί να κάνει κάποιος που έχει υπερτροφία προστάτη για να μειώσει σημαντικά τα συμπτώματα είναι να ακολουθήσει μια σωστή διατροφή που θα εξασφαλίσει φυσιολογικό βάρος. Ένα πολύ μεγάλο ποσοστό των ανδρών μετά την ηλικία των 50 έχει αυξημένο βάρος. Ακολουθώντας μια διατροφή που εξασφαλίζει μείωση του βάρους στο φυσιολογικό, θα μειωθούν σημαντικά τα συμπτώματα από την υπερπλασία του προστάτη. Αν έχετε πρόβλημα με τον προστάτη και έχετε αυξημένο βάρος, το πρώτο που πρέπει να κάνετε είναι να ξεκινήσετε ένα σωστό και ισορροπημένο πρόγραμμα διατροφής για να μειωθεί το βάρος σας. Αυτό είναι το σημαντικότερο από αυτά που θα πούμε σήμερα. Λιναρόσπορος. Ο λιναρόσπορος έχει φανεί σε μελέτες ξανά και ξανά ότι βοηθάει στη μείωση του όγκου του προστάτη και στη μείωση της συχνότητας της τουαλέτας το βράδυ. Εδώ είναι σημαντικό να τονίσουμε ότι αυτό που βοηθάει περισσότερο στην αντιμετώπιση των συμπτωμάτων της υπερπλασίας του προστάτη δεν είναι το λάδι του λιναρόσπορου, δηλαδή το λινέλαιο, αλλά οι φυτικές ίνες που ονομάζονται λιγνίνες. Αυτό που σας λέω είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί στις μελέτες έχει φανεί ότι το λινέλαιο δεν βοηθάει. Μάλιστα υπάρχουν κάποια δεδομένα που υπονοούν ότι το λινέλαιο μπορεί να βλάπτει κιόλας. Σε κάθε περίπτωση, 1 με 2 κουταλιές της σούπας λιναρόσπορο την ημέρα βοηθούν σημαντικά στη βελτίωση της υπερπλασίας του προστάτη και των συμπτωμάτων που συνυπάγεται αυτής της κατάστασης. Φρούτα και λαχανικά που είναι πλούσια σε λουτεΐνη. Η λουτεΐνη είναι μια ουσία που υπάρχει στα φυτά που έχει πολύ ισχυρή αντιοξειδωτική δράση και καλό είναι να φροντίζετε να υπάρχει σε επάρκεια στη διατροφή σας. Τα φρούτα και τα λαχανικά που είναι πολύ πλούσια σε λουτεΐνη είναι το σπανάκι, τα φασολάκια, τα βλήτα, η ρόκα, τα καρότα, οι γλυκοπατάτες, το μπρόκολο, οι πιπεριές, ο μαϊντανός και τα φιστίκια υγιεινής. Φρούτα και λαχανικά που είναι πλούσια σε β-καροτίνη. Η β-καροτίνη είναι επίσης μια ουσία με πολύ ισχυρή αντιοξειδωτική δράση που θα τη βρείτε σε πάρα πολλά φρούτα και λαχανικά σε σημαντικές ποσότητες. Πολλά από τα φρούτα και τα λαχανικά που είναι πλούσια σε λουτεΐνη είναι επίσης πλούσια σε β-καροτίνη, αλλά επιπρόσθετα καλό είναι να γνωρίζετε ότι πλούσια σε β-καροτίνη είναι επίσης τα βερίκοκα και ο αρακάς. Καλό είναι όμως να ξέρετε ότι η λουτεΐνη είναι πιο χρήσιμη από τη β-καροτίνη, άρα είναι σημαντικότερο να εστιάζετε στις τροφές που είπαμε νωρίτερα που είναι πλούσιες σε λουτεΐνη. Φρούτα και λαχανικά πλούσια σε βιταμίνη C. Οι μελέτες έχουν εστιάσει επίσης και σε μια σειρά από φρούτα και λαχανικά τα οποία περιέχουν βιταμίνη C και φαίνεται ότι βοηθούν στην αντιμετώπιση των συμπτωμάτων της υπερπλασίας του προστάτη και καλό είναι και αυτά να τα περιλάβετε στη διατροφή σας. Τα πιο χρήσιμα είναι τα ακτινίδια, οι φράουλες και όλα τα σπιριδοειδή που περιλαμβάνουν και τα αγαπημένα μας πορτοκάλια. Φρούτα και λαχανικά πλούσια σε λικοπένιο. Το λικοπένιο είναι επίσης μια ισχυρή αντιοξειδωτική ουσία που υπάρχει στις φυτικές τροφές και σε κάποιες μελέτες έχει φανεί ότι έχει μια σχετικά ωφέλιμη δράση στον προστάτη. Στις μελέτες δεν έχει δείξει την ισχυρή αποτελεσματικότητα των προηγούμενων συστατικών που είπαμε, αλλά καλό είναι να περιέχουμε και αυτές τις τροφές στη διατροφή μας όσο πιο συχνά γίνεται. Τροφές πλούσιες σε λικοπένιο είναι οι ντομάτες, το grapefruit, το καρπούζι, οι κόκκινες περιές, τα σπαράγγια και το κόκκινο λάχανο. Αυτές οι τροφές είναι εξαιρετικά καλές και μπορούν να προσφέρουν πολλά καλά για την υγεία μας πέρα από το λικοπένιο.
Πρέπει να τονίσουμε ότι γενικά μια διατροφή που είναι πολύ πλούσια σε φυτικές τροφές, ειδικά σε τροφές με φυλλώδη λαχανικά και μικρά φρούτα, είναι η πιο ωφέλιμη για την υπερπλασία του προστάτη. Από τις μελέτες φαίνεται ότι οι διατροφές που είναι πολύ πλούσιες σε πρωτεΐνη και ειδικά σε ζωική πρωτεΐνη συνδέονται συχνότερα με υπερπλασία του προστάτη και καλό είναι να αποφεύγονται. Πάμε να δούμε όμως πιο συγκεκριμένα ποιες τροφές είναι αυτές που πρέπει οπωσδήποτε να αποφεύγετε αν έχετε πρόβλημα με τον προστάτη και δεν θέλετε να χειροτερέψει ή δεν έχετε πρόβλημα και δεν θέλετε να αποκτήσετε. Κόκκινο κρέας. Οι μελέτες είναι αρκετά ξεκάθαρες γιατί εδώ και αρκετό καιρό έχει αποδειχθεί ότι το κόκκινο κρέας σχετίζεται με έως και 40% μεγαλύτερη πιθανότητα να εμφανίσει κάποιος υπερπλασία του προστάτη. Καλό είναι λοιπόν το κόκκινο κρέας να το αποφεύγετε όσο περισσότερο γίνεται και αν είναι και δυνατόν να μην το καταναλώνετε σχεδόν ποτέ. Λιπαρά. Στις μελέτες έχει φανεί ότι όλα τα λιπαρά αυξάνουν την πιθανότητα να εμφανίσει κάποιος υπερπλασία του προστάτη. Αυτό σημαίνει ότι ακόμα και τα καλά λιπαρά, όπως τα λιπαρά από τα ω3, το λινέλαιο και δυστυχώς και το ελαιόλαδο, συνδέονται με αυξημένη πιθανότητα εμφάνισης υπερπλασίας του προστάτη. Αυτό έχει εξηγηθεί βιοχημικά γιατί τα λιπαρά οδηγούν σε αύξηση κάποιων ουσιών που οδηγούν σε αύξηση του όγκου του προστάτη. Κλείνοντας, θα ήθελα να τονίσω και να επενθυμίσω δύο σημαντικά πράγματα. Το πρώτο είναι να ξαναπώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να φροντίσετε το βάρος σας να είναι φυσιολογικό. Και αν δεν είναι, πρέπει να ξεκινήσετε ένα πρόγραμμα διατροφής το οποίο θα εξασφαλίσει φυσιολογικό βάρος. Το δεύτερο είναι ότι πρέπει να ελέγξετε και να διορθώσετε τη βιταμίνη D. Οι μελέτες έχουν δείξει ξανά και ξανά ότι τα άτομα με χαμηλή βιταμίνη D πάσουν συχνότερα από υπερπλασία προστάτη και η αναστροφή της έλλειψης σε βιταμίνη D βοηθάει στην αντιμετώπιση της κατάστασης. Σε περίπτωση που παίρνετε βιταμίνη D, πρέπει οπωσδήποτε να δείτε το βίντεο που δημοσίευσα πριν μερικούς μήνες που λέει ότι δεν είναι καλό να παίρνουμε τη βιταμίνη D όλες τις ώρες της ημέρας. Η βιταμίνη D είναι ασφαλής μόνο όταν την καταναλώνουμε σε συγκεκριμένες ώρες μέσα στη μέρα. Αν θέλετε να μάθετε πότε συμβαίνει αυτό, πατήστε τώρα το βίντεο που εμφανίζεται στα δεξιά μου για να μάθετε. Ευχαριστώ πολύ.